Προσδοκώ Ανάσταση νεκρών, συγκεκριμένα της μητέρας μου, της φίλης μου Ελευθερίας Σαπουνζή, της Αγαθής, του Παναγιώτη, των ποιητών Βασίλη Στεριάδη, Έκτορα Κακναβάτου, Νίκου Καρούζου, καθώς και μερικών ακόμα. Εις πείσμαν όλων, πέρασαν χρόνια, πέρασαν ζαμάνια, πέρασε ο κόκκινος στρατός, ο Εύρος, 2 τερματοφύλακες, 7 με μάστερ, κάτι λέκτορες, ένας που με παράτησε στο τέλος. Ο κύριος με τα άσπρα, όχι. Άλλαξε γνώμη, απελπίστηκε, χτύπησε αλλού. Πραγματικά δεν ξέρω τι συνέβη. Πάντως δεν πέρασε. Εθνικός Οργανισμός Παροχής Υπηρεσιών Υγείας. Για το σπασμένο πόδι να σας δει ο κύριος Παπαδίτσας. Ούρα, ουρία, ζάχαρο, κύριος Συνόπουλος, απαρεγκλήτως. Ακτίνες θώρακος, Εμμανουήλ Αναγνωστάκης. Κλείστε όμως ραντεβού εγκαίρος. Για την ψυχή, ο κύριος Γιώργος Χειμωνάς, τι επιστήμον. Τι δεν υπάρχουν στις λίστες δεσποινής μου, τι δεν τους βρίσκετε ποτέ, τι συνεχώς κλειστών μου λέτε. Χτυπήστε νύχτα το κουδούνι, πάρετε τον πετεινό σας αγκαλιά, λαλήστε 3 και να μπροστά σας, οι γιατροί ολόδροσοι. Πρώτη φορά μου μπήξανε μαχαίρι στα πλευρά. Το στρίβαν. Ούτε πονούσα. Μόνο κάψα. Μ' άλλα μικρά και πιο μεγάλα με πετάξανε. Σκάμανδρος ήταν το ποτάμι. Αίματα, βρωμιές. Τη μάνα. Ούτε που θυμάμαι πια και πότε. Ένα βυζί μεγάλο είχε που μετάιζε. Με τη Γλυκερία συναντηθήκαμε πρώτη φορά πέρσι στα Σφαγεία, κάνοντας το Stella Travel στη γη της Απαγγελίας. Για να είμαι ακριβής, δεν συναντηθήκαμε ακριβώς τότε. Συναντηθήκαμε λίγο παλαιότερα, μέσα από αναγνώσεις που έκανα ποιημάτων της μέσω διαδικτύου, γιατί δεν είχε τύχει να έχει πέσει στα χέρια μου κάποιο δικό της βιβλίο, και από τότε κιόλας μου είχε προκαλέσει αυτή η συνάντηση έναν ηλεκτρισμό και ένιωσα ότι έπρεπε να τη συναντήσω, έπρεπε να τη μιλήσω και σχεδόν ήμουν σίγουρος ότι η επαφή μας αυτή θα έφερνε καρπούς. Και αποδείχθηκε ότι έτσι έγιναν τα πράγματα, γιατί βρισκόμαστε ήδη στην 3η συνεργασία μας με το ΑΧ τώρα. Είχε προηγηθεί το καλοκαίρι η Ραμόνα Travel στη γη της Καλοσύνης. Στο πλαίσιο του φεστιβάλ. Στο πλαίσιο του φεστιβάλ Αθηνών, ναι, και είχαμε και την τιμή και τη χαρά να είμαστε φέτος να ξεκινήσουμε τη σεζόν στο θέατρο του Λευτέρη του Βογιατζή, στο θέατρο της Οδοκυκλάδων. Και τώρα βρισκόμαστε ξανά στα υπόγεια. Λέω ξανά γιατί εδώ με το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης έχω μια σταθερή συνεργασία τα τελευταία 2 χρόνια. Ανεβάζουμε δηλαδή εδώ τακτικά τις παραστάσεις μας. Με το ΑΧ. Και ήρθα ξανά. Και πάλι. Και στην ίδια χώρα άλλος αιώνας. Μα η λύπη ίδια. Με κουβαρίστρες με τραβάγανε στα όνειρά τους οι μάνες. Μα είχε ήλιος έξω. Και δεν έμπαινα. Μπες στην κοιλιά μας φώναζα. Σε θέλουνε. Μη φεύγεις. Δεν ήθελα. Αρνιόμουν, κλωτσούσα.
ήταν στενάχωρα και όλο ψυχάλες και όλο μίξες ήταν, σπηλιές βρωμιάρες, άραχνες και ξένες. Κι όλο μετά τους έλεγα. Να παίξω πρώτα. Λίγο κουτσό, λίγες αμάδες, λίγους βόλους. Χρόνου σε κέρδιζα πριν με γραπώσουν. Πριν με εντάξει πάλι ο Θεός, σε νέα μάνα. Το Άχ είναι η απλή και λυπητερή ιστορία, όπως λέει και ο Χριστομάνος στην Κεραίνια Κούκλα, 3 παιδιών στην Αθήνα του προηγούμενου αιώνα. Ένα έργο πολύ εμβληματικό και σημαντικό για τα ελληνικά γράμματα, αλλά και ένα βιβλίο πολύ ουσιαστικό και μοιραίο για μένα, γιατί είναι από τα βιβλία που αγάπησα πάρα πολύ, από πάρα πολύ μικρός, και είναι ένα βιβλίο, αν θέλετε, αναφοράς, μια και δεν είναι μόνο το αφηγηματικό του πλαίσιο που με ενδιαφέρει, αλλά όλος αυτός ο ιστός που στείνει γύρω από ζητήματα αισθητικής, τα οποία με απασχολούν πάρα πολύ. Τα κρόσια στα ματόκλανα, αυτά την κάνουν τη ζημιά. Τα μάτια του τα μπλε που φωτοβόλαγαν, δεν αντεχότανε το χρώμα, εμαγεύτηκα. Ο Χριστομάνος ήταν ένας ευρωπαϊστής κατά μία έννοια και αυτό του έδωσε τη δυνατότητα να δει τα ελληνικά πράγματα με ένα μάτι περισσότερο αποστασιοποιημένο και γι' αυτό με μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Ξέρετε, άνθρωποι που έχουν ασχοληθεί πολύ με τα ζητήματα της ελληνικότητας και του τι είναι ελληνικό, έχει συμβεί πολύ συχνά να είναι άνθρωποι κοσμοπολίτες. Το ίδιο συμβαίνει και με τον Κακογιάννη, με τον Τζαρούχη, άνθρωποι δηλαδή που ταξίδεψαν, ήταν αστεί κατά μία βάση, αλλά μπόρεσαν αυτή ακριβώς η ιδιότητά τους να τους δώσει μια πιο διεισδυτική και αιχμηρή ματιά σε ζητήματα λαϊκότητας, ελληνικής ψυχής και να τους φέρει στον πυρήνα μιας ελληνικής αισθητικής, η οποία έχει ρίζες πάρα πολύ βαθιές και πάρα πολύ ουσιαστικές από τα αρχαία χρόνια κιόλας. Εσύ φαγώθηκες να πάμε να χορέψουμε. Έλειωνες στο κρεβάτι, Βεργινία Νίκο, μα το ξέχασες. Και όταν με φίλησες, αιώνικες τα δύο, σε κάτι τόπια φάσματα μπροστά. Είχαν τελειώσει όλα κι όλα άρχιζαν, Νικόλα. Νάτι η λιώνα, νάτι η αιτία. Τώρα εφωνάζουνε. Είπανε, λένε και θα πούν. Ας πούν, ας ψέξουν. Τι ξέρει η γειτονιά και ο κόσμος? Τίποτα. Πώς ξεγελιέται η καρδιά. Πώς μυγδαλίτσα πάρορη ανθίζει, δεν εξεύρουν. Η Λιόλια ερωτεύεται χωρίς να το καταλάβει. Απλώς τη συμβαίνει. Και αυτός είναι ένας έρωτας χωρίς κρίση. Δεν τον κρίνει τον έρωτα, αν έπρεπε να ερωτευτώ τον Νίκο ή αν όχι, απλώς μου συνέβη. Δεν εξέτασα ποιος είναι ο Νίκος, αν έχει γυναίκα, αν δεν πρέπει, γιατί εγώ τη Βιργινία την αγαπάω πάρα πολύ, ως Λιόλια. Και είναι ένας έρωτας ανιδιοτελής, πραγματικά. Απλώς θέλω να τον κοιτώ στα μάτια και να λιώνω. Και η σκοπιά μου δεν είναι ότι δεν έπρεπε να συμβεί, γιατί ήταν ο άντρας μιας άλλης. Οπότε αυτό όμως ο κόσμος δεν το έκρινε σωστό, ίσα ίσα το κατέκρινε, το πολέμησε. Ένα κρασί στο πόδι και στο σπίτι τρέχοντας. Ευθύς, με το που βάλατε τις βέρες και τα μπιλιάρδα, εκοπήκανε μαχαίρι. Με λαχτάραγε ο Νικόλας. Με σκεφτότανε. Κάτι φιλιά, κάτι γραπώματα, δίψαγε. Για κορμί με ρούφαγε. Στην ουσία τα παίρνω όλα, αλλά του τα κλέβω όλα. Παίρνω το μύθο, υπάρχει η Βιργινία, η Λιόλια, ο Νίκος. Δίνουμε φωνή στην Κεραίνια, ένα πεθαμένο μωρό
που έχει πλέον τον κύριο ρόλο σε αυτό το έργο, και από τον Χριστομάνο παίρνω την αίσθησή του για τη γλώσσα, που είναι σωματική αίσθηση. Ο Χριστομάνος γράφει, ενώ στην ουσία θέλει να αγγίξει. Όλο του το έργο είναι ένα άγγιγμα. Είναι σωματικός ο Χριστομάνος και ο μεγαλύτερος Έλληνος ρομαντικός. Άρχισαν να σου πέφτουν τούφες στα μαλλιά και τρίνησες, βογκούσες. Ούτε φανέλα να πλώσω στο σκηνή δεν άντεχα. Έλειωνα, σούφρωνα, μαδούσα, μια μουτζαλιά. Μια όχρα λιψανέλη έμεινα. Πριν πέσω, άρχοντα τον είχα σιδερωμένο παρφουμαριστό. Σαπουνιστά του τα περνούσα με λουλάκι. Μύριζε μυρουδιές, εμέθαγε. Λεβάντα όλος έσταζε. Απ' το μεταξουργείο ως τις τζιτζιφιές τον εξεντίνανε. Στην πένα του κουτιού ξεκίναγε. Όλο τσιτσίδι σχόλαγε το σούρουπο, του τάβγαζαν τα ρούχα με τα μάτια. Μεθάει πολύ λεβάντα. Τον ετρώγανε. Κι αυτά τα μάτια του τα μπλε. Λουλάκι σκέτο. Η Βεργενία πεθαίνει, σαπίζει, έρχεται η Λιόλια που είναι ένα 16χρονο λουλούδι, τη μυρίζει ο Νίκος, ο άντρας της Βεργινίας, και τρελαίνεται. Αυτό παθαίνουν όσοι μυρίζουν λουλούδια. Και από εκεί και μετά έρχονται όλα τα αναμενόμενα, αυτά που δίνει ο Θεούλης, ο καλός Θεούλης. Πεθαίνει και ο Νίκος, πεθαίνει και η Βεργινία, πεθαίνει και το μωρό του Νίκου και της Λιόλιας. Και μένει η Λιόλια. Αυτό είναι δικαιοσύνη. Διαμέσου αυτής της ιστορίας αυτών των τριών παιδιών που πέσανε στα χώματα και ματώσανε και ματαιωθήκανε και πληγώθηκαν πάρα πολύ, προσπαθούμε να ανιχνεύσουμε και τις δικές μας ματαιώσεις, τις δικές μας πληγές σήμερα. Εγώ δεν έφτεξα. Τα έφερε η ώρα. Με ένα φθενό πουλκάκι ήρθα. Μέρα Σάββατο. Φοβόμουν. 16 άκλειστα. Σπάραζαν τα κουμπάκια, δεν ανάσαινα. Πώς δεν εσπάσανε να με τροπιάσουν με το καλημέρα. Να φύγω ήθελα, να ανέβω το λικαβιτό τρεχάλα, να σπάσω πιάτα ήθελα και να τσιρίξω. Δουλάκι για τα σκουπίσματα σε πήρανε, για τέτοια. Κι άνοιξε η πόρτα τότε και μπήκε εκείνος. Ωραίος που ήταν ο Νικόλας, Βεργινία μου, μου πες ο μπόγος με τα σπρώργα, σκορπίσανε. Ψηλός, σταράτος, χεματισιές και γλύκα ολόκληρος, σε ξυλοσκαλιστά τα μαύρα τα μαλάκια κι αυτή η γκρίζα του φίτσα ψηλά, σαν ασημένια πεταλούδα έμοιαζε, σαν τάμα καρφωμένο στη χωρίστρα. Μια μπλε ματιά μου έριξε και έπεσα χάμου πήγα. Δεν έφταιγα σου λέω, ήταν τα γραμμένα. Ήταν να μην ερχόσουν. Ήρθες όμως. Εγώ δεν έφτεξα. Στα μάτια του τα μπλε να κάνεις δικαστήρια. Το δράμα ξεκινάει, νομίζω, από τη στιγμή που συναντούνται αυτοί οι άνθρωποι. Δηλαδή, με το που βρίσκονται, είναι ένα δράμα. Γιατί είναι τόσο έντονα τα συναισθήματα που τελικά από μόνα τους έρχονται να είναι και το δράμα τους. Είναι όλα μαζί, δεν είναι μόνο δηλαδή πρόβλημα, αλλά και έρωτας και χαρά και φόβος και απελπισία και γι' αυτό μου αρέσουν αυτά τα κείμενα, γιατί και η δουλειά που κάνουμε και με το Γιάννη δεν είναι ένα πράγμα, έχουν πολλά πράγματα, δηλαδή πολλά συναισθήματα μαζί, πολλά επίπεδα. Βιολιά, βιολιά, γλυκά βιολιά, παίξτε βιολιά, με την καρδιά στις πατουσίτσες χόρευα, με σήκωναν τα χέρια του ψηλά, με στροβίλιζαν. Μια υγρωτίτσα μόνο, στο σβερκάκι, γλύψε Νικόλα, φάει θαλασσίτσα αλμυρή, μη σε λιγώσει γλύκα, έγλυφη γλώσσα ρούφαγε. Βιολιά, βιολιά, γλυκά βιολιά, καράβι σάλα,
όλα με το χορό στα μάτια τα πάμε. Θα βγαίνει ο ήλιος από τον ημιτό σε λίγο. Θα μας εκόρναρε το πρώτο τραμ. Τα μπράτσα του, η ώμη του, η μέση, ο λαιμός του μόνο. Τα χέρια του να φάω, τα δαχτυλάκια ένα-ένα, να τα γλύψω. Τον δείκτη του παράμεσο, να πιπιλήσω, να χορτάσω. Με μύρια στόματα μιλούσαν οι ψυχές μας. Βυργιλία και ασωπαίναμε. Γωνία αιώνου. Σε κάτι τόπια, υφάσματα μπροστά με ξεμονάχασε. Λιόλια μου! Νίκο! Λιόλια! Νίκο! Λιόλια μου! Αν Θεέ μου! Λιόλια! Προσπαθώ να έχω ένα ελαφρύ ιδίωμα στη γλώσσα της Λιόλιας, γιατί είναι 16 χρονών και είναι ένα επαρχιωτόπεδο, πώς να το πω, ένα επαρχιωτόπεδο, όχι χωριατόπεδο, δεν είναι αυτό. Ένα αγνό κορίτσι, καθαρό, που μόλις μεγαλώνει, οπότε θέλω έτσι να κρατήσω, θέλαμε να κρατήσουμε αυτό το ιδίωμα, αν το πούμε έτσι. Μπήκανε χαλικάπια στο παπούτσι, ετρυπήθηκαν. Να με προστρέξει στάθηκε ο Νικόλας, να βγάλει την πετρούλα που επάτησα. Πάλι δεν καταλάβαμε το πώς. Πάλι τα λούλουδα μας εγέλασαν, Βεργινία. Αυτό η συνάρτηση με τη Γλυκερία Μπασδέκη που είναι και από την Ξάνθη και μεταφέρει όλο αυτό το γλωσσικό ιδίωμα, να το πούμε έτσι, το μεταφέρει και στα κείμενά της και αυτό ήθελα να το κρατήσω κι εγώ στη Λιόλια. Θέλαμε να το κρατήσουμε και εμείς στη Λιόλια, αυτή την καθαρότητα. Πώς τις ελίγιζε τις μυγδαλίτσες. Έκοβε μέχρι να πέσει ο ήλιος, γράπωνε κι έκοβε. Δεν φταίγαμε, σου λέω, ελιγωθήκαμε. Σκύψε και κόψε. Λιόλια, μπλέξε μου στεφάνι. Βαθιά, στο χώμα έσκυβα. Το ένα λουλούδι στ' άλλο με έστειλε. Κόψε μας, Λιόλια, κόψε μας. Μουρμούριζαν, πετούσαν μέλισσες, βούιζαν. Αχ, και να ήσουνα εκεί. Αχ, και να ήσουνα. Έχει πολύ ενδιαφέρον ο Χριστομάνος, γιατί κουβαλάει όλα το γαλλικό ρομαντισμό του 19ου αιώνα και τον αφομοιώνει στην αθηναϊκή πραγματικότητα. Αυτό έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή η Κεραίνια Κούκλα, πέρα από ένα αστικό μυθιστόρημα, άλλωστε είναι και από τα μυθιστορήματα που εγκαινιάζουν αυτή τη μορφή μυθιστορημάτων, είναι και ένα μυθιστόρημα που είναι γεμάτο ρομαντικούς και συμβολιστικούς όρους. Νομίζω ότι βουτάει πάρα πολύ βαθιά στην ψυχοσύνθεση των ηρώων και τους κατευθύνει σε ακραίες μορφές συμπεριφορών. Τους βάζει σε πάρα πολύ βαθιά σκοτάδια και τους αναδύει μέσα από αυτά ξανά αλλιώτικους. Δηλαδή, είναι ένας συγγραφέας που αφομοιώνει πλήρως τον ευρωπαϊκό ρομαντισμό. Μπορεί να μιλάει για τις ανθισμένες μυγδαλιές στην Καλιθέα, για τα περιβόλια στα Πατήσια, για την οδό Εόλου, για την οδό Σταδίου, για τα υφασματάδικα, αλλά όλα σε αυτόν έχουν από κάτω ένα κρυφό διάβασμα, έχουν ένα κρυφό νόημα. Λούλουδα! Όλες μαζί οι ομορφιές, πρωινά αστράκια μου. Δώστε του Νίκου με βοδιές. Κυρία μου, μεγάλα αδερφέ και πατερούλη. Δώστε του Νίκου με βοδιές. Αρώματα και δρόσο εποτίστε τον. Εμένα σκέπτεται, εμένα αγαπά. Πόδια και μάτια, χέρια και καρδιά, εμένα θέλουν. Σαν πεταλούδα στη φωτιά να καψαλίζεται, για εμέ μονάχα, εμέ τη Λιόλια. Μύριζε τις μασχάλες μου έτσι που σήκωνα το χέρι να σκουπίσω. Την ένιωθα την οσφρυσιά. Του ερχόταν οι μυρωδιές και έτρεμε όλος. Από την
την πρώτη τη στιγμή καιρά σε υπολόγισε. Κατάλαβε ποια είσαι, τι θα πάθει. Μονανθούς και μοσχοκάριδα έπηγα στα στριφώματα στις φόδρες. Τον ένιωσε ο Νικόλας το μυριστικό το κήπο στην καρδιά μου. Έτοιμα χέρια είχε να εσκάψουνε το περιβόλι μου. Κάρφουνε η Βεργηνία. Η γλυκερία είναι ένα πλάσμα υπέροχο. Το ότι και πολύ τέλος πάντων είναι ταλαντούχος ο άνθρωπος, γιατί πήρε ένα κείμενο φοβερό, απίθανο κείμενο, το πώς ο Χριστομάνος περιγράφει τον έρωτα μεταξύ της Λιόλιας και του Νίκου, πόσες σελίδες περιγράφοντας λουλούδια, φύση, και εκεί συντελείται ο έρωτας της Λιόλιας με τον Νίκο, είναι φανταστικό. Και έρχεται η γλυκερία να μεταφέρει όλο αυτό χωρίς να χάσει τίποτα από την ποιότητα του πρώτου κειμένου. Μαγεία. Αέρισα καλά τη φαρμακίλα. Ζήλια και πίκρα έσταζαν οι τείχοι. Ξόδι και πίσατα που ταλοπύρουνα. Φεγγάρια και δροσιές πεθύμαγε η Βεργηνία. Έφερε ήλιους και ταράχτηκε πολύ. Δεν άντεξε. Η αγάπη θέλει ζέστα, ήλιους, τρεχάλες, λουλούδια θέλει. Με βλεφαρίσματα φουντώνει, Νίκο μου, τα μάτια μου να σε κοιτούνε και να λιώνουνε σιτή. Αυτό που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ είναι να βρούμε αυτές τις συνέχειες, αυτές τις εγγραφές που έχουν γίνει μέσα μας, μέσα από κείμενα, μέσα από ταινίες, μέσα από αισθητικές, ζωγραφικές που τις ξανακοιτάμε με ένα καινούριο μάτι, πιο σύγχρονο, και προσπαθούμε να τις ανανεώσουμε και να ανανεωθούμε κι εμείς. Έχει και Σολομό μέσα πολύ. Όποιος το κατάλαβε, το κατάλαβε. Έχει ιερομόναχο Διονύσιο, καημένο, πολύ, σε μαύρο τούλι. Ναι, τι να κάνουμε. Ο Γιάννης έχει, εκτός από άλλα ταλέντα, έχει και αυτό, να ανακαλύπτει, να βλέπει κάτι στους ανθρώπους. Τι θέλω να πω, ότι τη γλυκερία την είχε διαβάσει, την ήξερε. Οπότε κάτι μυρίστηκε, κάτι είδε και θέλησε αμέσως να τη γνωρίσει και να συνεργαστεί μαζί της, γιατί και εγώ βρίσκω ότι ταιριάζουν πάρα πολύ και συνεννοούνται πάρα πολύ καλά. Ενώ τη Στέλλα, ας πούμε, το πρώτο έργο, γράφτηκε όλο χωρίς να έχουν συναντηθεί. Και είναι μαγικό κι αυτό. Νίκο, άστο της. Νίκο, άστο της. Άστο της, δικό της να το κάνει. Να μερώσει. Να μας αφήκει ήσυχους. Να ξυσιώσει. Άλλα θα κάνουμε εμείς μετά, μην νοιάζεσαι. Έλεγα απ' έξω και από μέσα σπάραζα. Άλλα θα κάνουμε εμείς μετά. Μην νοιάζεσαι. Άγγελος έγινε τώρα, Λιόλια. Φτερουγίζει. Βουλές ανώτερες του τράβηξαν. Ούτε που φταίξαμε. Μη σπαράζεις άλλο. Έλα εδώ. Έλα. Πρωτόγαλα εξέρασα και πέθανα. Και σχίστηκε στα δυο η Λιόλια μάνα. Και χύθηκε το ρουλιαχτό της ως το σούνι. Και τρίξαν οι παλιοί θεοί και οι κολόνες. Κι είπα, αστραφτερό και νέο θα γυρίσω, μάνα. Δεν θα είμαι σκατοπρόσωπο, θα λάμπω. Θεωρούσα ότι το θέατρο δεν υφίσταται σαν μορφή τέχνης. Ήμουνα συνεφίλ τρελή. Έχω δει και περηφανεύομαι όλο το αφιέρωμα στο Μιζογκούτσι. Πρέπει είχα βγάλει ένα εισιτήριο διαρκείας και μόνο που δεν κοιμόμουν μέσα. Έπαιζε και την κινέζικη περίοδο.
Όταν βγήκα, πραγματικά δεν ήξερα σε ποια χώρα ζω. Αυτό ήταν το πιο, ξέρεις, ό,τι πιο ακραίο έχω κάνει. 17, 18, 25, όλα τα πάντα. Πολύ σινεμά. Και όχι η κουλτούρα. Έχω χτυπήσει από Μιχαήλ του Μιχαήλ. Πολύ Βέγκο, πολύ λατρεύω τα μελό του ελληνικού κινηματογράφου. Αγαπημένη μου η Άντζελα Ζήλια, η οποία έχει παίξει απίστευτους ρόλους ως αδικημένη και πονεμένη. Την προτιμώ από τη Μαρίθα Βούρτζη. Δεν ήταν καλή ηθοποιός και μ' άρεσε αυτό το σπάραγμα, το άτεχνο. Ξανθόπουλο, η Οδύσσεια ενός ξεριζωμένου. Εντάξει, και φτάσαμε και στον Μπέργκμαν, σιγά σιγά. Βέβαια, μιλάμε αμέσως μετά τη γενική πρόβα και καταλαβαίνεις πόσο δύσκολο είναι για όλους αυτό. Εγώ νομίζω τώρα ότι, ξέρεις, έχω πάθει ένα είδος ναυτίας, αλλά όχι δυσάρεστη ναυτία. Μια ναυτία που θέλω να με ακολουθήσει όλη μου τη ζωή.